Η οικονομία και τα επιτόκια των τραπεζών θα βρεθούν στο επίκεντρο της συνάντησης μεταξύ άλλων των επιχειρηματιών της Κρήτης με την ηγεσία του Υπουργείου Οικονομίας και Οικονομικών. Εκτός και αν έχετε και άλλες επαφές προς το τέλος της εβδομάδας στην Αθήνα με αρμόδιους υπουργούς. Κύριε Κουμαντάκη, καλημέρα σας. Καλή εβδομάδα. Καλημέρα σε όλους. Ναι, την Παρασκευή έχουμε μία συνάντηση. Ναι. Υπουργείο Οικονομικών με όλους τους φορείς της Κρήτης, του οικονομικού κυκλώματος. Είναι μια προσπάθεια που ξεκινήσαμε τον καλοκαίρι του 2023, η Ομοσπονδία Κρήτης, μια πρώτη συνάντηση με όλους τους φορείς, τα επιμελητήρια και όλους τους κυκλώματος στην Κρήτη. Κάναμε μια πρώτη συνάντηση και μέσα από εκεί διαμορφώσαμε κάποιες συγκεκριμένες πολιτικές, αν θέλετε, και θέσεις για το θέμα αυτό. Καταδείξαμε με έντονο τρόπο ότι αυτό που γίνεται στο τραπεζικό σύστημα της Ευρώπης και στην Ελλάδα κατ' επέκταση, ότι προσπαθούν τον πληθωρισμό αυτόν να τον καταλαγιάσουν μέσα από πολιτικές, νομισματικές πολιτικές και επιτοκίων, είναι μεγάλο λάθος. Γιατί ο πολιτικός, με βάση την οικονομία, τα στοιχεία της οικονομίας, με βάση τα δεδομένα, ο πληθωρισμός αυτός έχει άλλα χαρακτηριστικά. Δεν είναι πληθωρισμός προσφοράς και ζήτησης που έτσι διάφορες πολιτικές νομισματικές που εφαρμόζονται. Είναι λοιπόν μια αρπακτή εκμέρους του τραπεζικού συστήματος, έτσι, απέναντι στις οικονομίες, απέναντι την απομίζηση της ρευστότητας των κοινωνιών και των οικονομιών, έτσι, και όχι ότι είναι πολιτικές που θα καταλαγιάσουν τον πληθωρισμό. Και αυτό φαίνεται τώρα ότι συνεχώς ο πληθωρισμός και στην Ευρώπη και εδώ είναι ακόμα υψηλός, διότι άλλοι παράγοντες τον προσδιορίζουν. Αυτή λοιπόν την πολιτική την διαμορφώσαμε με επιστημονικούς όρους. Ταυτόχρονα κάναμε και μία, η Ομοσπονδία Κρήτης και η ΕΣΕΕ, μία ημερίδα στο Επιμελητήριο Ηρακλείου το Δεκέμβριο, όπου καλέσαμε αρκετούς σημαντικούς ανθρώπους που έχουν σχέση με τα νομισματικές πολιτικές και κάναμε μια υψηλού επίπεδου, όπου και εκεί καταδείχθηκε αυτό το πρόβλημα, ότι είναι λάθος και ότι μέσα από τις πολιτικές αυτές των επιτοκίων δεν κάνουν τίποτα άλλο παρά μόνο να δημιουργούν μια στάσιμο πληθωρισμό. Έτσι δηλαδή να εξακολουθεί να υφίσταται ο πληθωρισμός, υπάρχει μια στασιμότητα στην οικονομία, αυτό είναι ενάντια στις, αν θέλετε, στις επενδύσεις. Η χώρα χρειάζεται επενδύσεις, αλλά με τέτοια επιτόκια και τέτοιες δανειακές συνθήκες είναι αδύνατο να αποτρέπονται οι επενδύσεις. Σας λέω ένα παράδειγμα, ότι η χώρα μας έχασε τελευταία μεγάλες κρίσεις, όλες τις πανδημίες και τις μεγάλες δεκαετίες της χρηματιστικής πολιτικής κρίσης, έχασε περίπου στο 25% του ΑΕΠ, ένα σημαντικό, ένα τεράστιο έτσι ποσοστό. Αυτό για να μπορέσει να επιτευχθεί και να εφαρμόσουμε στα δεδομένα και να ξαναπούμε στα καινούργια δεδομένα, πρέπει να γίνουν επενδύσεις. Η χώρα μας είναι στο 50% της μέσης σχέσης επενδύσεων και ΑΕΠ με το μέσο της Ευρώπης, είμαστε στο 50%. Χρειαζόμαστε τεράστιες επενδύσεις να δημιουργηθούν. Πού να δημιουργηθούν αυτές τις καταστάσεις? Αυτό λοιπόν, αυτές όλες λοιπόν τα δεδομένα, στείλαμε πάνω οι φορείς της Κρήτης στο Υπουργείο Οικονομικών να πάμε να συζητήσουμε το θέμα αυτό και αν λόγω της ΕΚΤ και τις πολιτικές που εφαρμόζονται, της αρπακτής αυτής, είναι χοντρικού λέξη που λέω, αλλά δυστυχώς είναι μια πραγματικότητα, τότε πρέπει να μας δώσουν διάφορες άλλες πολιτικές, αν θέλουν οι πολιτικοί να εφαρμόσουν κάποιες πολιτικές που να μπορέσουν να έρθουν σε μια, αν θέλετε, καταλαγιασμό σε αυτές τις σκληρές επιτοπικές πολιτικές με κάτι διαφορετικό που να μπορέσουν να δημιουργήσουμε συνθήκες, επενδυτικές συνθήκες στη χώρα μας που τη χρειάζεται η οικονομία μας, τη χρειάζεται όλη η οικονομία και όλες οι τοπικές οικονομίες. Ποιοι θα είσαστε πάνω, κύριε Κουμαντάκη? Ζήτησα να είμαστε τέσσερις μονοφορείς. Πάω εγώ εκπροσωπώντας την Ομοσπονδία Κρήτης, τον πόρο της Κρήτης. Θα είναι η βιομηχανική περιοχή, θα είναι το οικονομικό επιμελητήριο,
θα είναι της ΙΟΕΒΝΗ, λάθος, θα είναι ΙΟΕΒΝΗ και θα είναι και το επιμελητήριο των Χανίων. Τον δικό μας επιμελητήριο εδώ δυστυχώς το θεώρησαν ότι είναι λίγο, δεν είναι τίποτα σοβαρό αυτό το θέμα και είπαν ότι δεν θέλουν να συμμετάσχουν σε αυτή τη διαδικασία. Έτσι θα έρθει λοιπόν, εδώ εξαρχής είχαμε πει το οικονομικό επιμελητήριο, το επιμελητήριο Ηρακλείου θα είναι η ΙΟΕΒΝΗ. Ελπίζομαι ότι θα έχουμε μια καλή συνάντηση πάνω, θα πιέσουμε τα πράγματα, θα καταδείξουμε αυτά τα προβλήματα και τις παρενέργειες στην ελληνική οικονομία, έτσι, διότι βλέπουμε ότι τα επιτόκια θα εξακολουθούν να υφίστανται, το λέει και η πρόεδρος της ΕΚΤΕ, έτσι, και αφετέρου, αν δεν αλλάξουν κάποια δεδομένα και κάποιες άλλες πολιτικές, πάμε εκτός της επενδύσης, υπάρχουν και άλλες παρενέργειες στην οικονομία, έτσι, που αυτό θα δημιουργήσει δύσκολες. Μα ούτως ή άλλως, κύριε Κομματάκη, το είπατε πριν από λίγο ότι ζητάμε να υπάρχουν επενδυτικές συνθήκες. Αλλά θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Ενθυμούμενοι όλες τις κουβέντες που μέχρι σήμερα έχουμε κάνει μέσα σε αυτά τα χρόνια των κρίσεων, των πολλών κρίσεων, γιατί η μία ήταν πάνω από την άλλη. Και ρωτώ το εξής. Δεν πήγατε ποτέ χωρίς να έχετε προτάσεις και κοστολογημένες προτάσεις, επιχειρηματολογώντας τις προτάσεις σας, δεν πήγατε ποτέ σε καμία συνάντηση με άδεια χέρια και το φωνάξατε ή το διατρανώσατε σε όλους τους τόνους. Ουδέποτε γίνατε πιστευτοί ωστόσο από τις ηγεσίες των Υπουργείων όπου πηγαίνατε. Αυτό λέει κάτι? Λέει κάτι. Βεβαίως λέει κάτι, κυρία Δουλγεράκη, λέει κάτι ότι το πολιτικό σύστημα εφαρμόζει πολιτικές οι οποίες δυστυχώς έχουν να βοηθήσουν και το τραπεζικό σύστημα, έτσι, το οποίο δεν το χρειαζόμαστε, αλλά αυτό πολλές φορές δημιουργεί μεγάλες προβλήματα στις οικονομίες, έτσι, και στο επιχειρήν. Πάντα λοιπόν στηρίζουν αυτές τις πολιτικές και δεν θέλουν να συγκρουστούν με το τραπεζικό σύστημα και γενικότερα δεν θέλουν να συγκρουστούν και με άλλα συμφέροντα τα οποία πολλές φορές είναι και εις βάρος της οικονομίας της Κρήτης. Αυτό προσφάτως έχει να κάνει και με την πολιτική πάνω του πολιτικού συστήματος ενάντια στην Κρήτη και το διατρανώσαμε και με μεγάλες εκφράσεις, αν θέλετε και σκληρές προς την κυβέρνηση και η Ομοσπονδία Κρήτης και όλους τους φορείς, το θέμα το ισοδύναμο. Έτσι, προσφάτως λοιπόν, μία από αυτές τις και την καινούργια, αν θέλετε, νόμος που δημιουργήθηκε για το ισοδύναμο, έτσι, όπου ουσιαστικά καταργεί ουσιαστικά την Κρήτη το ισοδύναμο, με όλες τις συνέπειες της οικονομίας μας, της τοπικής κριτικής και περιφέρειας της Κρήτης, ενάντια συμφερόντων οικονομικών απέναντι της κεντροϊκής Ελλάδας που είναι της Αθηναϊκής Ελλάδας, έτσι, χοντρές κουβέντες λέω, αλλά είναι μια πραγματικότητα, και εκεί λοιπόν παρότι φωνάζουμε τώρα πάνε να ακυρώσουν και να το καταφέρουν τελικά, έτσι, το θέμα του ισοδύναμου στην Κρήτη, που θα είναι και στο αγροτικό ισοδύναμο, στο αγροτικό εισόδημα, αλλά και σε όλη τη μεταποίηση και στο εμπόριο, στις σχέσεις της με το υπόλοιπο νησιωτικό της χώρας της επικράτειας, της Κρήτης με αυτούς όλους. Μάλιστα. Δυστυχώς, μια κουβέντα ακόμα, δυστυχώς, άλλα πράγματα στοχεύουν το πολιτικό σύστημα ενάντια στην οικονομία της Κρήτης και γενικότερα της οικονομίας. Ούτως ή άλλως, μεσαίοι, μικρομεσαίοι, εδώ είναι το πάρα πολύ μεγάλο παιχνίδι το οποίο παίζεται, όπως σας έχουμε ακούσει πάρα πολλές φορές όλους σας, εμπόρους, ΟΕΣ και Εμπορικό Σύλλογο Ηρακλείου, επαγγελματοβιοτέχνες να λέτε. Εδώ είναι τα σπουδαία, εδώ είναι τα σοβαρά.
Ωραία, περιμένουμε να δούμε αυτό που λέτε ότι θα τα καταφέρουν τελικά, ο φόβος που εκφράζεται να ακυρώσουν και το μεταφορικό ισοδύναμο, παρά το γεγονός βέβαια ότι προς το παρόν περί άλλων πραγμάτων λένε για να αποφύγουν αυτή την κουβέντα. Αλλά εγώ αυτό το φόβο σας τον κρατάω, τον καταγράφω. Εδώ είμαστε ούτως ή άλλως. Μακάρι να μην γίνει αυτό και μακάρι να μην επαληθευτείτε, κύριε Κουμαντάκη. Αυτό λέω. Λοιπόν, και σας ευχαριστώ ιδιαίτερως. Καλημέρα σας. Και εγώ σας ευχαριστώ.